Σας φίλοι μου, τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα θα κάνουμε μια πολύ ωραία τσάντα. Θα την κάνουμε με το λασέ, υπέροχο νήμα, γυαλιστερό, πλακέ, υπέροχο. Επειδή είναι λίγο βαρύ, το λασέ το προτιμάμε για μεσαίου μεγέθους τσάντες, έτσι. Λοιπόν, αυτή θα γίνει μια υπέροχη τσάντα. Έχω κάνει το ένα κομμάτι της και εμείς θα σας δείξω και το σχέδιο, εμείς θα κάνουμε το άλλο κομμάτι και θα την μοντάρουμε. Μετά θα βάλουμε μέσα φοδρούλες, ιστορίες, απ' όλα, έτσι. Λοιπόν, θα χρειαστούμε ένα ζευγάρι χερούλια, έτσι κάπως οβάλ, υπάρχει και σε λίγο πιο ανοιχτό ξύλο, αλλά εγώ προτίμησα το λίγο πιο σκούρο, δηλαδή υπάρχει σε δύο αποχρώσεις αυτό το χερούλι και υπάρχει και μέσα στο site μας αυτό το χερούλι. Λοιπόν, και το λασέ επέλεξα το χρώμα της μέντας. Τώρα βέβαια υπάρχουν τόσο ωραία χρώματα σε αυτό το νήμα που εσείς μπορείτε να διαλέξετε ό,τι χρώμα θέλετε. Λοιπόν, είναι πολύ εύκολη τσάντα, δεν έχει δυσκολία. Λίγο οι πρώτες σειρούλες, το μέτρημα μέχρι να αρχίσει αυτό. Μετά δεν έχει δυσκολία γιατί δεν προσθέτουμε κάτι, απλώς ανοίγει μόνη της. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Πάμε. Φύγαμε. Παίρνουμε το χερούλι μας. Ερχόμαστε εδώ. Βάζουμε πολύ προσεκτικά το βελονάκι. Τα βελονάκια να ξέρουμε ότι είναι το νούμερο 4 για να το περάσουμε και μετά θα πλέξουμε με το 6. Πολύ προσεκτικά τραβάμε. Γι' αυτό παίρνουμε το 4. Εκεί. Τραβάμε λίγο για να το έχουμε σιγουρέψει και κάνουμε την πρώτη μας θηλιά. Σφίγγουμε. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη. Εκεί. Μία. Δύο. Τρία. 4. Μέχρι να φτάσουμε στο 21, έτσι. 5. Θα μου περάσετε 21 τέτοια. 6. Βάλαμε 21 πόντους. Κάνουμε 3 στον αέρα. Αυτό μετράει σαν ένα ποδαράκι. Και μέσα στην ίδια τριμπούλα, θα να βγάλουμε λίγο νηματάκι γιατί το έχω βγάλει από μέσα επίτηδες, για να μην μας μπερδεύετε. Ωραία. Λοιπόν, μέσα στην ίδια τριμπούλα κάνουμε άλλα 2, δηλαδή σύνολο κάνουμε 3 ποδαράκια. 2, 3. Πάμε δίπλα και κάνουμε ένα άρρητο. Εντάξει. Παίρνουμε πάλι, πάμε δίπλα και κάνουμε 5 ποδαράκια. 3 κάνουμε μόνο για τις άκρες. Όλες οι άλλες είναι πεντάδες. 2, 3, 4, 5. Εδώ, εάν προσέξατε, θέλω πάρα πολύ να προσέξετε. Εδώ μετά τα 3 δεν αφήσαμε κενό, πατήσαμε κατευθείαν δίπλα και κάναμε ένα άρρηκτο. Μετά τις πεντάδες όμως αφήνουμε ένα κενό. Μετά τις πεντάδες. Μετά την τριάδα δεν αφήσαμε, το προσέξατε. Μετά την πεντάδα όμως αφήνουμε ένα κενό, πάμε δίπλα και κάνουμε ένα άρρηκτο. Εντάξει, λοιπόν, πάμε. Δίπλα ακριβώς, εδώ αφήσαμε, εδώ δεν αφήνουμε, πάμε και κάνουμε 5 πάλι. 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, εδώ λοιπόν αφήνουμε πάλι 1 και πάμε δίπλα και κάνουμε ένα άρρηκτο. Μετά την πεντάδα αφήνουμε 1. Και πάμε τώρα δίπλα πάλι και κάνουμε 5. 1, 2, ωραία.
2. Έχω πάρει αυτό το βελονάκι, δεν είναι ανατομικό, για να μπορέσει να χωρέσει καλά εδώ, έτσι, αλλά είναι λίγο ζώρικο εδώ. 3. 4. 5. Ωραία. Χτυπάει λίγο το χερούλι κάτω και είναι εκνευριστικό, αλλά δεν γίνεται αλλιώς, κορίτσια μου και αγόρια μου. Λοιπόν, εδώ αφήνουμε 1, πάμε δίπλα, κάνουμε το άριχτό μας και ακριβώς δίπλα από το άριχτο πάμε να κάνουμε πάλι 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. Τι έχουμε πει τώρα? Πηδάμε 1, πάμε δίπλα και κάνουμε ένα άριχτο. Και δίπλα σε αυτό το άριχτο ξανακάνουμε 5. Βλέπετε και πώς βγαίνει φουσκίτσα από εδώ? Κοιτάξτε τι. Λοιπόν, 1, 2, 3. Εκνευριστικό το ντάκ, αλλά δεν γίνεται. Δεν μπορώ να το πάω πιο πάνω. 4. Προσπαθώ. 5. Στην άλλη σειρά δεν θα κάνει μπαμ. Λοιπόν, αφήνουμε 1, πάμε δίπλα, κάνουμε ένα άριχτο. Πάμε δίπλα και κάνουμε τα 5. Την αφήσαμε τρυπούλα, ναι. Ωραία. Κάνουμε τα 5. Πω. Δεν μπορώ ρε παιδιά αλλιώς. 3. 4. Σας έχω σπάσει τα νεύρα, αλλά τι να κάνουμε τώρα. 5. Ωραία. Πάμε στην τελευταία. Εδώ τώρα. Όχι, περιμένετε. Εδώ κάνουμε ένα άριχτο. Και στην τελευταία μας τρυπούλα εδώ κάνουμε τα 3. 1. Όπως αρχίσαμε δηλαδή. 1, 2, 3. Εκεί τελειώνουμε την πρώτη μας σειρούλα. Λοιπόν, 1 στον αέρα και γυρίζουμε. Ρε παιδιά, είδα αυτά τα χρώματα τώρα. Κοιτάξτε εδώ χρωματολόγιο. Φανταστικά, έτσι. Πού να γίνει αυτή η τσάντα και με αυτό το χρώμα και με αυτό το χρώμα και με αυτό το χρώμα. Φανταστικά χρώματα. Απλώς σας τα δείχνω. Υπάρχουν μες στο site, είπαμε. Λοιπόν, πάμε. Αφήνουμε εκεί. 1 και γυρίζουμε, είπαμε, έτσι. Πατάμε στο ίδιο και κάνουμε ένα άριχτο. Παίρνουμε, μπαίνουμε. Εδώ είναι η τριάδα μας και εδώ η πεντάδα μας. Στη μέση έχουμε κάνει ένα άριχτο. Δεν έχουμε κάνει ένα άριχτο? Ωραία. Μπαίνουμε μέσα στο άριχτο, εδώ, και κάνουμε 5. 1. Κάνουμε το αντίθετο δηλαδή. 2. 3. Θα σας πω πότε θα παρατήσετε το βελονάκι το 4 και θα πάρετε το 6. 4. 5. Ακόμη θα χρησιμοποιήσουμε το 4. 5. Λοιπόν. Πάμε τώρα πάνω στο μεσαίο από την πεντάδα την προηγούμενη, εδώ, και κάνουμε το άριχτο. Κάνουμε ακριβώς το αντίθετο από την από κάτω σειρά. Καταλάβατε? Και πάμε τώρα στο άριχτο και κάνουμε το 5. Εδώ, 5. Αυτό είναι όλο το σχέδιό μας. Δεν είναι πανεύκολο και πανέμορφο? 2. 3. 4. 5. Θα δείτε τώρα, αν προσέξετε, πως αυτά θα βγουν προς τα πάνω και αυτά θα μπουν προς τα μέσα. Αυτή είναι η μαγεία αυτού του σχεδίου. Λοιπόν, πάμε πάνω από την πεντάδα τώρα, πατάμε εδώ στο κέντρο της και κάνουμε το άριχτο.
ξαναβρίσκουμε το άριχτο, είναι εδώ, το βλέπετε, να το άριχτο. Μπαίνουμε μέσα στο άριχτο και κάνουμε πάλι 5. Λοιπόν, το κάνουμε άλλη μια φορά μαζί. 2, 3, 4, 5. Ωραία. Τώρα είναι η σειρά του άριχτου. Που το κάνουμε ακριβώς στο κεφαλάκι από την προηγούμενη πεντάδα μας. Εκεί. Και πάμε πάλι στο άριχτο εδώ και κάνουμε 5. Μόλις φτάσουμε εδώ ξανανοίγω. Λοιπόν, και φτάσαμε εδώ. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο εδώ και κάνουμε 5. 4, 5. Ωραία. Πάμε. Πώς ξεκινήσαμε? Με ένα άριχτο. Δεν ξεκινήσαμε. Πάμε λοιπόν εδώ και κάνουμε και ένα άριχτο. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν. 1, 2, 3. Γυρίζουμε και μέσα στο ίδιο εδώ κάνουμε 3. Ξανακάνουμε την πρώτη σειρά δηλαδή. 3. Ωραία. Πατάμε μέσα στο κέντρο από τα 5, 1, 2, στο τρίτο δηλαδή, και κάνουμε ένα άριχτο και πάμε μέσα εδώ στο άριχτο της προηγούμενης σειράς και κάνουμε την πεντάδα μας τώρα. 1, 2, 3, κρατάω ακόμη το 4 νούμερο βελονάκι να ξέρετε, έτσι. 4, 5. Λοιπόν, πάμε πάνω εδώ και κάνουμε ένα άριχτο. Ξαναμπαίνουμε πάλι στο άριχτο της προηγούμενης σειράς εδώ και κάνουμε 5 πάλι. Έτσι λοιπόν θα μου πάτε μέχρι εδώ και θα ξανανοίξουμε πάλι, έτσι. Φτάσαμε και στο τέλος, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε το άριχτο. Έχουμε κάνει την πεντάδα μας, έτσι, κάνουμε το άριχτο και μπαίνουμε εδώ στο άριχτο που είχαμε κάνει στην αρχή δηλαδή και κάνουμε την τριάδα μας. 1, 2, 3. Τελείωσε και αυτή η σειρά. Ωραιότατα. Έτσι, λοιπόν, αλλάζουμε βελονάκι. Δηλαδή, προσέξτε, κάναμε 1, 2, 3 σειρές. Τώρα που γυρνάμε στην καλή, αλλάζουμε βελονάκι. Εδώ είναι η καλή, να θυμάστε. Έτσι, ξεκινάμε με τα μπαμπλάκια αυτά. Άρα αυτή η μεριά είναι η καλή, που είναι τα προς τα έξω. Γιατί η άλλη είναι προς τα μέσα, δεν είναι. Αυτή είναι η ανάποδη, έτσι. Λοιπόν, εδώ είναι η καλή. Πάμε λοιπόν στην καλή πλευρά, πλέον με το 6 νούμερο. Λοιπόν, 1 στον αέρα. Πατάμε εδώ με 1, πάντα ξεκινάμε τη μία σειρά με 3 στον αέρα και την άλλη σειρά με άριχτο, έτσι. Πάμε λοιπόν τώρα κατευθείαν εδώ μέσα και κάνουμε 5. Αχ, τι ωραία. Με το ανατομικό σώθηκα. 3 με το χοντρό. 4. 5. Εναλλάσσουμε τις δύο σειρές. Η μία σειρά ξεκινάει με άριχτο και μπαίνουμε κατευθείαν και κάνουμε την πεντάδα και το άλλο ξεκινάει με 3 και κάνουμε τριάδα στην αρχή. Αυτό. Λοιπόν, στο κέντρο, εδώ, κάνουμε ένα άριχτο. Δηλαδή, αν με παρακολουθήσετε 2-3 σειρούλες, μετά είναι πάρα πολύ εύκολο το σχέδιο αυτό. Και πολύ όμορφο γενικώς. Μπορείτε να το κάνετε και σε πάρα πολλά άλλα πράγματα. Αυτή τη λέξη θα τη βάλει και στη λίστα μας ο Παναγιώτης, να υπάρχει, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία και για άλλα πράγματα εκτός από την τσάντα μας. Ωραία.
Και έτσι. Κοιτάξτε, θα κάνετε λίγο έτσι, οπότε είναι εμφανέστατο που είναι το άριχτο, έτσι, και θα μου μπαίνετε στο άριχτο. Λοιπόν, πάμε εναλλάξει μέχρι το τέλος της σειράς και πριν φτάσουμε στο τέλος, θα ανοίξω λοιπόν για να κάνουμε άλλη μία σειρά μαζί και να σας πω πόσα μπαμπλάκια, μπαμπλάρες, όχι μπαμπλάκια, θα μου κάνετε. Λοιπόν, κάναμε και την τελευταία πεντάδα. Πατάμε με τι ξεκινήσαμε εδώ. Ξεκινήσαμε με ένα άριχτο αυτή τη σειρά. Έτσι είναι η σειρά που ξεκινάμε με το άριχτο. Οπότε τελειώνουμε εδώ πέρα με ένα άριχτο. Ωραία. Η επόμενη σειρά μας με τι ξεκινάμε έχουμε πει. Με 3 στον αέρα. Και άλλα 2 στην ίδια τρύπα. Δηλαδή με τριάδα στην αρχή. Έτσι δεν είπαμε ότι ξεκινάμε τη μία σειρά με άρικτο και την άλλη με μία τριάδα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και αυτή τη σειρά. Γιατί θέλω να κάνουμε και αυτή τη σειρά? Για να δείτε πόσο παχιά βγαίνουν τα μπαμπλάκια, οι μπαμπλάρες μας, όταν πλέκονται με 6 νούμερο. Για να το δούμε από την καλή πλευρά. Έτσι, λοιπόν. Πάμε εδώ και κάνουμε ένα άριχτο και μπαίνουμε εδώ μέσα και κάνουμε πεντάδα. Λοιπόν, αυτό το κάνουμε μέχρι δηλαδή το τέλος. Κάνουμε τα 5 μας εδώ, ωραία. Αυτό φεύγει τώρα με το 6 νούμερο. Φεύγει πάρα πολύ και πολύ άνετα. Εν τω μεταξύ και το λασέ είναι ένα νήμα πολύ μαλακό. Δεν πονάει ούτε στα χέρια, ούτε είναι εξαιρετικό νήμα. Λοιπόν, πάμε και εδώ. Όχι. Είδατε, να το. Εδώ είναι. Και κάνουμε τα 5 μας. Θα το τεντώνετε λίγο να βρίσκετε το άριχτο. 3, 4, 5. Λοιπόν, εδώ, μέχρι το τέλος της σειράς, μου το πάτε να αλλάξει. Έτσι. Και ανοίγω μετά, μόλις τελειώσουμε τη σειρούλα μας, να το δούμε. Ωραία, κάναμε και το τελευταίο μας άρικτο. Τι κάνουμε τώρα? Πάμε εδώ και κάνουμε την τελευταία μας τριάδα. Αυτή η σειρά αρχίζει και τελειώνει με 3 ποδαράκια. Ωραία. Η επόμενη μας σειρούλα θα ξεκινήσει τώρα. Ένα στον αέρα, άριχτο, στην ίδια τρύπα, και θα μου μπείτε τώρα εδώ μέσα να μου κάνετε την πεντάδα. Το βλέπετε? Λοιπόν, κοιτάξτε πόσο διαφορετικά είναι οι μπαμπλάρες μας αυτές που κάναμε με το 6 νούμερο και πώς αυτές με το 4. Επίτηδες το έκανα για να αρχίσει η τσάντα μας. Βλέπετε πώς αρχίζει να ανοίγει μόνη της, χωρίς να έχω κάνει τίποτα. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε από την καλή πλευρά πάντα. Φαίνεται ποια είναι η ανάποδη, έτσι. Φαίνεται, αυτή είναι η ανάποδη, φαίνεται. Λοιπόν, από την καλή πλευρά πόσα μπαμπλ θα μου κάνετε. Πάμε εδώ να μετρήσουμε. Σύνολο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Μετά το εδώ, το πίσω, θα το κάνουμε παρέα. 8 εγώ θέλω να μου έχετε. 8 μπροστινά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 και ανοίγω να κάνουμε το κάτω μέρος. Εντάξει. Δεν αλλάζουν οι πόντοι καθόλου. Εσείς μου συνεχίζετε με το 6 νούμερο το βελονάκι μας. 8 τέτοια. 8 μπροστινά. Έτσι. Και ανοίγω να τελειώσουμε. Τελειώσαμε τα 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Είμαστε εδώ. Εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και τώρα πάμε να κάνουμε την τελευταία μας σειρούλα. Έτσι. Την ανάποδη, δηλαδή το μέσα κομμάτι. Λοιπόν, φύγαμε. Ένα στον αέρα. Πάμε εδώ και κάνουμε 5. Παιδιά, δεν θυμάμαι εάν σας είπα τα βελονάκια, αλλά ευτυχώς ο Παναγιώτης, συνήθως ξεχνάω να πω τα βελονάκια, πάντα, συγγνώμη κιόλας,
Ο Παναγιώτης πρέπει να το έχει γράψει επάνω. Θα του πω να το γράψουμε από πάνω για να μην, γιατί ξέχασα. Λοιπόν, τις πρώτες σειρές τις κάνουμε με 4 για να μπορεί να περάσει και μέσα εδώ. Τις πρώτες σειρούλες και τις επόμενες τις κάνουμε με το 7, έτσι. 3, 5. Λοιπόν, αν και σας λέω ο Παναγιώτης θα το έχει περάσει μέσα, αλλά εγώ το λέω κιόλας για να είμαστε και σίγουροι. Λοιπόν, 5 και εδώ. Ένα πάνω εδώ. Κανονικά, όπως κάναμε πάντα αυτή τη σειρούλα, με το άριχτο. 1, 2, εδώ μπαίνουμε. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειρούλας μας και μετά το κόβουμε, γιατί θα αρχίσουμε να κάνουμε την περιμετρική σειρά, έτσι. Τέσσερα, 5, 1, 2, εδώ, εδώ, ωραία. Έχω βάλει, μάλλον τώρα μόλις θα βάλω το 4ο κουβάρι και θα σας πω γιατί έβαλα το 4ο. Δηλαδή η τσάντα θέλει μαζί με το περιμετρικό της που θα κάνουμε μετά τη φάσα της, θέλει 4 κουβάρια. Θα περισσέψει λίγο βέβαια, αλλά θέλει 4. Ωραία. Λοιπόν, για να μην σας βασανίζω, γιατί στο τέλος θα με ακούτε και στον ύπνο σας, τελειώνω τη σειρούλα και ανοίγω, έτσι. Λοιπόν, τώρα να κάνουμε την περιμετρική σειρά με το βελονάκι νούμερο 4. Προσέξτε με μόνο λίγο που μπαίνω. Εδώ είχαμε ξεκινήσει με 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Άρα, εδώ που είχαμε κάνει τα 3 γαϊτανάκια στον αέρα, θα κάνουμε 2 μέσα. Το πρώτο δεν μέτρησε γιατί ήταν το στερέωμα, τώρα κάνουμε το δεύτερο. Λοιπόν, εδώ που είχαμε κάνει το βουβό, το άριχτο στην αρχή του, θα κάνουμε ένα άριχτο μέσα. Αυτό είναι η τρυπούλα από τα bubble. Δεν μας κάνει. Πάμε εδώ που είχαμε κάνει πάλι τα 3 γαϊτανάκια στον αέρα και κάνουμε πάλι 2. 1, 2. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, εδώ πάλι είχαμε κάνει το ένα άριχτο. Εδώ είχαμε κάνει τα 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Συγχρόνως είχα πιάσει και το πίσω και το στερέωσο, έτσι. Λοιπόν, ωραία. Εδώ είχαμε κάνει το ένα άριχτο. Εδώ είχαμε κάνει τα 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Όπου είχαμε κάνει τα 3 γαϊτανάκια στον αέρα θα κάνουμε 2. Εδώ είχαμε κάνει ένα άριχτο. Εδώ είχαμε κάνει 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Άρα κάνουμε 2 μέσα εδώ. Έτσι λοιπόν πάμε μέχρι κάτω. Εδώ είχαμε κάνει βλέπετε ένα άριχτο. Εδώ είχαμε κάνει 3 στον αέρα. Οπότε μπαίνουμε και κάνουμε 2 εδώ μέσα. Εδώ είχαμε κάνει ένα άριχτο. Έτσι λοιπόν πάμε μέχρι κάτω. Εδώ. 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Ένα άριχτο. 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 3 γαϊτανάκια, οπότε βάζουμε 2 μέσα. Ένα άριχτο. Εδώ μπαίνουμε και κάνουμε ένα εδώ. Και γυρίζουμε άλλη μια φορά, πατάμε. Εδώ δεν το κλείσαμε. Πατάμε άλλη μια φορά εδώ μέσα. Και αρχίσουμε, προσέξτε με τώρα.
Εδώ αν τα μετρήσετε είναι 24 σε κάθε πλευρά. Γιατί έχουμε κάνει 8 bubble, έτσι. Διπλές σειρές, είναι 24 ακριβώς μετρημένα, πρέπει να σας βγουν. Λοιπόν, πάμε τώρα να μετρήσουμε, 24 μετρήσαμε. Πάμε να μετρήσουμε τα κάτω, γιατί θα σας πω μετά. Με τον ίδιο αριθμό που θα βρούμε εδώ, θα κάνουμε την περιμετρική μας φάσα, ώστε να πέσει 1 με 1. Αφού 24 έχουμε από εδώ λοιπόν και 24 θα έχουμε από εκεί. Πάμε να μετρήσουμε τα κάτω. Το δεύτερο που βάλαμε μέσα εδώ μετράει για την κάτω σειρά. Αυτό μετράει για τα 24. Άρα 1, 2, 3, 4, χαλαρά, έτσι, γιατί έχουμε βάλει το 4 νούμερο. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, προσεκτικά έτσι, 16, δεν αφήνουμε τρυπούλες, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Εδώ λοιπόν τώρα πατάμε εδώ και κάνουμε 41, άρα να το θυμόσαστε, γράψτε το κάπου 41, έχουμε 24, 24 και 41. Και πάμε τώρα εδώ, το πρώτο μας, ξαναπατάμε στο ίδιο. Έτσι. Και ξεκινάμε. Όπου έχουμε 3, εδώ έχουμε 3, εδώ έχουμε 1. 1 εδώ. 2 μέσα σε αυτά τα 3 γαϊτανάκια στον αέρα που είχαμε κάνει σε αυτή τη σειρά. Και έτσι λοιπόν πάμε μέχρι επάνω. 1 εδώ. 2 εδώ. Το τραβάμε λίγο και μπαίνουμε μέσα. Συγχρόνως στερεώσαμε και αυτό, οπότε θα το κόψουμε μετά. Λοιπόν, έτσι μου πάτε μέχρι επάνω και θα έχετε και εδώ 24. Άρα έχουμε 24, 24 και 41. Έτσι, λοιπόν, τελειώστε μου τη σειρούλα και ανοίγω. Άσαμε λοιπόν και στην τελευταία μας διάδα. Εδώ είχαμε ξεκινήσει με 3 γαϊτανάκια στον αέρα, άρα πρέπει να κάνουμε 2 μέσα. Ωραία. Και τελειώσαμε, το κόβουμε. Πάει και περιμετρική σειρά. Το γυρίζουμε από πίσω και το στερεώνουμε. Όπου μπορούμε, παιδιά, καλά και το καίμε μετά, Το περνάμε καλά και μετά ερχόμαστε και το καίμε. Λοιπόν, πάει αυτό. Τελείωσε. Είναι 2 κομμάτια τα οποία είναι ολόιδια. Βλέπετε, 2 κομμάτια ολόιδια. Πάει αυτό. Πάμε τώρα να κάνουμε την περιμετρική σειρά, να δούμε πώς θα την κάνουμε. Τι θέλουμε τώρα. Σας είχα πει ότι πρέπει να μετρήσουμε τους πόντους. Είχαμε 24 δεξιά, 24 αριστερά και 41 στο κέντρο. Άρα είναι 89 άριχτα γύρω-γύρω.
Εμείς λοιπόν τώρα θέλουμε μία τρέσα η οποία να είναι 89 σειρές, ώστε να μας βγούνε ακριβώς οι πόντοι δεξιά και αριστερά από την τρέσα, ακριβώς 89, ώστε να είναι ένα με ένα και να μην χάσουμε καθόλου. Έτσι δηλαδή να ξέρουμε ότι πάμε έτσι. Τυφλοσούρτης μετά και το ενώνουμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την περιμετρική. Η περιμετρική τι είναι? Κάνουμε 12 γαϊτανάκια και ένα το γύρισμα 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Χωρίς πλάκα, παιδιά, αυτή η τσάντα σε 2 απογεύματα, επειδή δεν έχει ούτε κοψίμα ούτε τίποτα, τελειώνει. Πραγματικά, δηλαδή δεν σας το λέω για να σας επηρεάσω, αλλά αυτή η τσάντα, εάν κάτσετε, δηλαδή το κάθε κομμάτι, άντε να θέλει 4 ώρες, δεν θέλει παραπάνω, γιατί φεύγει η σφαίρα, είναι με πάρα πολύ χοντρό βελονάκι. Αυτό εδώ πάλι φεύγει αμέσως γιατί είναι άριχτα, δεν είναι, 2 απογεύματα θέλει. Και το μοντάρισμά της μετά θα το δείτε, δεν έχει κάτι, δηλαδή μια σούτα στο κέντρο και την τζόχα που κόβουμε και τη φοδρούλα, τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε. Μπαίνουμε εδώ, κάναμε 13, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε 12 άριχτα. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, όπα, είναι λίγο χοντρούλι, 8, 9, 10, 11, εδώ, ωραία, και 12 το τελευταίο. Λοιπόν, ένα στον αέρα, γυρίζουμε και ξανακάνουμε πάλι άριχτα συνεχώς. Μπαίνουμε στο πρώτο, πατάμε πάντα στο πρώτο για να κάνουμε το γυρισμά μας. Και κάνουμε 12 πάλι. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι θα μου το φτάσετε μετρώντας 89 σειρές. Και μόλις το φτάσουμε 89 σειρές θα ανοίξω να κάνουμε μία σειρούλα γύρω-γύρω και σε αυτό και μετά να αρχίσουμε να κόβουμε τσόχες, φόδρες, να φτιάξουμε το εσωτερικό. Λοιπόν, να το δω κι άλλη μια φορούλα. Ωραία. Λοιπόν, 12. Αυτό το κομματάκι λοιπόν θα μου το φτάσει το 89 σειρούλες. Έτσι και ανοίγουμε. Φτάσαμε λοιπόν τις 89 σειρές. Τι κάνουμε τώρα? Ένα στον αέρα εδώ και πάμε τώρα να κάνουμε εδώ βούβα. Συνέχεια. Έβαλε το 4, έτσι, δεν σας το είπα. Αυτό με τα βελονάκια έχω ένα θέμα, ρε παιδιά. Δεν ξέρω γιατί. Ευτυχώς που ο Παναγιώτης και το σώζει. Λοιπόν, εδώ. Γιατί αυτό θα είναι το πάνω κομμάτι και θέλουμε να είναι όμορφο. Και εδώ. Ένα στον αέρα και ξαναξεκινάμε πάλι με βοβό. Και τι κάνουμε τώρα? Κοιτάξτε να δείτε, μέσα στις τρύπες εδώ μπαίνουμε και κάνουμε βουβά. Γιατί μετά θα ράψουμε αυτό με την άκρη από το πλαϊνό μας κομμάτι. Να είναι πάρα πολύ όμορφο το τελείωμα, έτσι. Εδώ. Αυτό το γυρίσω μέσα εγώ μετά γιατί είναι ένωση. Εκεί. Μέσα στις τρυπούλες. Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει. Μέχρι κάτω. Θα το πάτε έτσι. Φτάσαμε και στον τελευταίο πόντο. Μπαίνουμε εδώ.
Κάνουμε ένα βουβό, ένα στον αέρα και άλλο ένα βουβό εδώ. Και συνεχίζουμε με βουβά. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο στην άλλη γωνία. Δηλαδή ένα βουβό, ένα στον αέρα, ένα βουβό. Θέλουμε να είναι ωραία καθαρή η άκρη επάνω και η κάτω. Οι δύο άκρες δηλαδή που θα βγαίνουν προς τα πάνω, γι' αυτό κάνουμε βουβά εδώ. Ωραία, και εδώ. Ένα στον αέρα και ξανά ένα βουβό. Και συνεχίζουμε από την άλλη πλευρά πάλι όλο βουβά μέσα στις τρυπούλες μέχρι επάνω όπου και τελειώνουμε, γιατί εδώ το έχουμε κάνει το βουβό μας. Βλέπετε. Οπότε θα μου κάνετε τη σειρούλα αυτή μέχρι εδώ. Και εδώ θα το κλείσουμε για να το στερεώσουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να τα φτιάξουμε. Συνεχίζουμε μέσα στις τρυπούλες βουβά. Λοιπόν, φτάσαμε και στο τέλος. Εκεί. Το κόβουμε. Το τραβάμε πίσω. Και το στερεώνουμε φυσικά, έτσι. Όπως έχουμε μάθει. Μέσα, μέχρι να στερεωθεί τελείως. Και μετά το καίμε κιόλας. Το περνάμε πολύ παιδιά, για να είμαστε σίγουροι ότι η τσάντα θα μείνει στη θέση της, έτσι. Το κατεβάζουμε λίγο πιο κάτω. Εν ολίγης. Εκεί. Το φέρνουμε εδώ και το καίμε. Λοιπόν, πάει αυτό. Τελειώσαμε και από εδώ. Πάμε τώρα να μαζέψουμε λίγο εδώ πάνω για να σας δείξω πώς θα κόψουμε τώρα την τζόχα, πώς θα φτιάξουμε το εσωτερικό. Λοιπόν, πάω, τα μαζεύω και ξανά έρχομαι. Λοιπόν, πήραμε την γκρίτη τζόχα μας, δεν έβαλα μπέζ γιατί και να φαίνεται από μέσα, το μπέζ θα φαινόταν, ενώ το γκρι δεν φαίνεται καθόλου η τζόχα, έτσι. Λοιπόν, πέραμε τη τζόχα μας, κόψαμε ένα κομμάτι, θα σας δείξω ακριβώς όσοι είναι η τσάντα, μόνο μισό πόντο πιο μέσα, γιατί μετά θα μπει η φοδρούλα μας, θα ντύσουμε τη τζόχα με τη φόδρα μας, έτσι. Και ήρθα εδώ λοιπόν και σημαδεύω το δεύτερο κομμάτι μας. Έχω σημαδέψει το δεύτερο κομμάτι. Μετά θα τα βγάλω να σας δείξω ακριβώς πώς την έκοψα. Εκεί, πάει αυτό. Πήρα μετά το μεγάλο μας κομμάτι, το βάλα εδώ και το σημάδεψα πάλι έτσι. Το σαπουνάκι το χολοξά, το βλέπετε λίγο. Το χολοξά για να πάει λίγο πιο μέσα. Εκεί. Γιατί δεν θέλουμε να φτάνει άκρη-άκρη. Μέχρι κάτω. Το ίδιο λοξάκι από εδώ. Βλέπετε, για να πάει πιο μέσα. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, το σημαδέψαμε και αυτό. Τελείωσε και αυτό. Πάμε τώρα να κόψουμε τη τζόχα μας και αυτό το κομμάτι και να σας δείξω μετά πώς έκοψα το πατρόν, για να είμαστε σίγουροι. Λοιπόν, εδώ το φέρα σύριζα επίτηδες, για να μην μας παιδέψει πάρα πολύ, να μας παιδέψει λίγο. Θα το σιώσω μετά εγώ. Λοιπόν, δεν με πολύ βολεύει εδώ πάνω να το κόψω, αλλά θα τα καταφέρουμε. Να βγει ακριβώς σαν την άλλη θέλω. Να στρίψω λίγο εδώ. Σταθείτε να κόψουμε ρε παιδιά, ξέρετε τι θα κάνω. Θα κόψω αυτό το κομμάτι για να με βοηθάει. Να το κόψω γιατί εδώ δεν με βοηθάει. Ωραία. Ήταν να το κόψουμε αυτό το κομμάτι να φύγει. Αυτό μπορεί να φύγει.
Για να μπορώ να το κόψω μετά με την ισχύα μου. Γιατί είπαμε, εδώ όλα τα κάνουμε παρέα, Προσπαθώ εκτός βίντεο να μην κάνω πολλά πράγματα για να τα κάνουμε όλα μαζί. Λοιπόν, σταθείτε να ισιώσουμε και αυτό το οποίο το έκανα εγώ σαν τα κύματα του Δουνάβεως προηγουμένως. Ωραιότατα. Ωραία. Πάμε τώρα. Να το βάλουμε μετά πάνω στην τσαντούλα για να καταλάβουμε ακριβώς πώς το έχω κόψει. Ωραία. Το κόψαμε. Αυτά τα αφήνουμε, δεν τα θέλουμε. Λοιπόν, βγάζουμε τις καρφιτσούλες. Και πάμε τώρα να φέρουμε το κομμάτι της τσάντας να το δούμε επάνω. Ωραία, πάμε. Εδώ. Αυτό ήταν το κομμάτι της τσάντας, έτσι. Κοιτάξτε τι έκανα. Επάνω άφησα λίγο. Το βλέπετε δεξιά και αριστερά πόσο άφησα. Ωραία. Κοιτάξτε γύρω-γύρω. Εδώ. Άφησα ίσα-ίσα για να ραφτεί με τη φόδρα. Και κάτω. Το ίδιο. Και εδώ. Βλέπετε. Τι έκανα. Άφησα μόνο την τελική σειρά. Κατά τα άλλα το κόψα ακριβώς. Οκ, λοιπόν, 2 κομμάτια τέτοια. Πάμε τώρα να κόψουμε και το μακρύ κομμάτι. Λοιπόν, για να μην σας βασανίζω, εγώ θα το κόψω το μακρύ κομμάτι και θα τα ανοίξω μετά για να το δείτε, γιατί θα σας βασανίζω. Κόψαμε και το μακρόστενο κομμάτι, να το. Οπότε το έχουμε και αυτό έτοιμο. Και πάμε τώρα να κόψουμε τη φόδρα μας. Να τη σημαδέψουμε μάλλον. Λοιπόν, τι θέλουμε. Θέλουμε να αφήσουμε ένα περιθώριο για να τη γυρίσουμε μέσα. Δεν μας πειράζει αν είναι, ξέρετε, λίγο μεγαλύτερη, λίγο μικρότερη, αρκεί να μπορούμε να τη γυρίσουμε μέσα. Αρκετά. Ωραία, να ισιώσουμε και λίγο εδώ. Δεν χρειάζεται τόσο πολύ. Εκεί. Ωραία. Αυτό το κομματάκι θέλουμε. Ωραία. Λοιπόν, κόβουμε αυτό και κόβουμε και άλλο ένα ίδιο. Βγάζουμε και λίγο τα ξέφτια να μην υπάρχουν. Και εδώ το ισιώνουμε και αυτό. Ωραία. Κόβουμε άλλο ένα κομμάτι ολόιδιο για το άλλο κομμάτι. Το μπρος και το πίσω δηλαδή, βλέπετε. Να το βάζουμε τώρα επάνω. Βάζουμε ωραία καρφιτσούλες εδώ και το ράβουμε. Ώστε να μας μείνει καθαρό από εδώ, να το βάλουμε επάνω στην τσάντα μας. Έτσι το έχουμε κάνει πολλές φορές μαζί. Άλλο ένα κομματάκι ίδιο και μετά βάζουμε καρφιτσούλες. Βάλαμε λοιπόν τις καρφιτσούλες μας. Το ωραίο με την τζόχα ποιο είναι? Τώρα το μόνο που έχουμε να κάνουμε, δεν χρειάζεται να φτάσει κάτω η βελόνα μας. Με μεγάλες βελονιές στερεώνουμε τη φοδρούλα πάνω στην τζόχα χωρίς να φτάσουμε κάτω, γιατί η τζόχα είναι παχιά και είναι και εύπλαστο υλικό. Εγώ το έχω σωθεί. Λοιπόν, το ράβουμε γύρω-γύρω και μετά παίρνουμε όπως είναι αυτό ραμμένο και πάμε στην πίσω πλευρά. Προσέξτε μου, εδώ είναι η πίσω, παιδιά.
Μην κάνετε κανένα λάθος, έτσι, εδώ είναι η πίσω πλευρά. Και όπως είναι, το ράβουμε με προσεκτικές βελονίτσες γύρω-γύρω σε αυτό εδώ το σημείο. Σε αυτό. Δηλαδή επάνω στα κομπάκια, χωρίς να πιάνετε τις τρυπούλες γιατί τις χρειαστούμε. Επάνω στα κομπάκια. Γύρω-γύρω πάνω στα κομπάκια. Έτσι. Λοιπόν, το ίδιο πράγμα κάνουμε και στο μακρόστενο κομμάτι. Κόβουμε τη φοδρούλα μας, αφήνοντας, ξέρω εγώ, 1,5 δαχτυλάκι γύρω-γύρω και την ενσωματώνουμε στην τζόχα. Έτσι, νάτι. Και τελειώσαμε. Δηλαδή, βάζουμε μετά αυτό εδώ πάνω και το ράβουμε πολύ πολύ προσεκτικά εδώ. Λοιπόν, τα ράβω και εγώ όλα, τα φτιάχνουμε και ανοίγω να δούμε το τελευταίο κομματάκι, θα τα αφήσω λίγο, δεν θα το ράψω τελείως για να το ράψουμε παρέα. Ωραία, λοιπόν, ράψαμε τα από πίσω εδώ, βλέπετε, όλο. Ράψαμε και τα δύο κομμάτια από πίσω. Κοιτάξτε τι ωραία, προσεκτικά και εδώ ευθεία, έτσι. Ωραία. Και τι άλλο έκανα. Μέτρησα, εδώ είχαμε 41. Μέτρησα λοιπόν κέντρο εδώ, αν πάρουμε, επειδή έχουμε 3 από εδώ μπάπη και 3 από εκεί, αν πάρουμε την ευθεία, βρίσκουμε το κέντρο. Το ίδιο έκανα και εδώ, βρήκα το κέντρο. Το ίδιο έκανα και εδώ, βρήκα τα κέντρα. Γιατί το έκανα αυτό, ώστε να μπορέσουμε, θα αφήσουμε το ένα κομμάτι εδώ, να πάμε εδώ, να βάλουμε δηλαδή εδώ μία ένωση και εδώ για να μπορούμε να το ράψουμε. Άρα, βγάζουμε αυτό από εδώ. Ωραία, και πάμε. Βγάζουμε και αυτό από εδώ. Περνάμε αυτό εδώ μέσα. Βάζουμε και εδώ ένα εδώ στο πρώτο. Και ένα εδώ στο πρώτο. Όπως το κάνουμε πάντα, παιδιά μου. Θέλει σημασία στη λεπτομέρεια για να βγει η τσάντα μας σωστή. Λοιπόν, πάμε από την άλλη μεριά. Βάζουμε και εδώ στο πρώτο. Ποντοδείκτες, νάτι. Να βγάλουμε άλλον έναν. Λοιπόν, πάμε εδώ στο πρώτο. Και από εδώ στο πρώτο πάλι που έχουμε κάνει το βουβό. Εδώ είναι το πρώτο μας, το βλέπετε. Τώρα να το περάσω όμως, γιατί μάλλον θα περάσω πρώτα εκείνο για μετά αυτό, γιατί δεν μπαίνει. Οπ, καλά, το ξέφτηκε. Πάρουμε άλλο. Ωραία. Λοιπόν, πάμε εδώ, στο πρώτο. Εκεί. Και μετά πιάνουμε και εδώ το πρώτο. Ωραία. Βάλαμε και εδώ. Και τώρα λοιπόν, επειδή είναι μετρημένα τα πάντα, δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα να πάμε εδώ τώρα και να ράψουμε. Τι ράβουμε όμως, να δούμε. Ποιο πιάνουμε και τι ράβουμε. Λοιπόν, τι κάνουμε. Ερχόμαστε στην πίσω πλευρά και στερεώνουμε την κλωστούλα μας λίγο πιο βαθιά για να μην φαίνεται ο κόμπος από την εξωτερική πλευρά. Τώρα να βρω την τρυπούλα, να το σηκώσουμε. Μπράβο, εκεί. Εγώ να πω την αλήθεια, το κάψα λίγο εδώ για να μην μας φύγει, έτσι. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ τώρα και αρχίζουμε να ράβουμε. Τι ράβουμε. Εδώ έχουμε τα βουβά. Παίρνουμε την από εδώ πλευρά του βουβού, το βλέπετε, έτσι, με την εξωτερική πλευρά του άριχτου. Πολύ προσεκτικά, γιατί αυτό το νήμα, επειδή είναι κορδέλα, άμα πιάσει δεν ράβεται. Λοιπόν, αυτό από εδώ, πολύ προσεκτικά, εκεί, με την από εδώ πλευρά από αυτό. Βλέπετε. Εκεί, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, εδώ, με αυτό. Προσέχουμε να μπούμε μέσα, για να μην μας μαδάει. Εκεί. Αυτό, εδώ μεταξύ είναι μετρημένο, μη φοβάστε, γιατί είναι πόντο-πόντο μετρημένο. Αυτό.
αυτό, την από εδώ πλευρά. Το βλέπετε? Εδώ είναι ένα V. Την από εδώ πλευρά με την από εδώ πλευρά από το πλαϊνό μας. Άμα πιάσει, βλέπετε, μαδάει λίγο. Βέβαια δεν μας πειράζει, αλλά καλό είναι να μην μαδάει. Εκεί, με αυτό. Λοιπόν, να το κάνουμε άλλη μια φορά. Αυτό με αυτό. Έτσι λοιπόν, πολύ προσεκτικά θα μου το κάνετε γύρω-γύρω. Έχω κόψει αρκετά μεγάλη κλωστή, μην πω και πολύ μεγάλη, για να μην χρειαστεί να κάνουμε κόμπους. Δεν θέλω να κάνουμε κόμπο. Εκεί και εδώ. Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει στο τελείωμά του. Να το. Φαίνεται ένα V μόνο. Αυτό θέλω να μου κάνετε. Έτσι, λοιπόν. Συνεχίστε μου γύρω όλη την τσαντούλα και μόλις τελειώσουμε το ένα κομμάτι, πάμε από εκεί και κάνουμε ακριβώς το ίδιο που έκανα εγώ από εδώ, πάλι με το κέντρο, πάλι με τις άκρες ωραία μετρημένες και ράβουμε και το από εκεί κομμάτι. Έτσι. Και μας έχει μείνει τώρα μόνο να φτιάξουμε το φερμουαράκι από πάνω και τελειώσαμε. Αυτό θα μου κάνετε. Η υπέροχη τσάντα μας είναι έτοιμη και πέστε μου αν αυτό το πράγμα δεν είναι ένα όνειρο. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ κοιτάξτε τι φτιάξαμε παρέα. Φανταστική τσάντα. Βγήκε υπέροχη. Κοιτάξτε μέσα. Υπέροχη, παιδιά, υπέροχη. Το μόνο που έχει μείνει τώρα είναι να της βάλουμε ένα φερμουαράκι για να πάει εκεί η τσαντούλα μας. Έτσι, το φερμουαράκι δηλαδή θα είναι πιο στενή η πατουρίτσα, ώστε να πάει εκεί η τσαντούλα μας. Και για να το καταφέρουμε αυτό, εδώ λοιπόν εγώ έχω βάλει, πάμε κάτω να δούμε. Εδώ έχω βάλει 20 πόντους. 20. Έχω πλέξει 3 σειρούλες και μια σειρά βουβό. Αυτό το κομματάκι μόνο του φερμουάρ θα ενώσουμε. Δηλαδή όσο πιάνει το χερούλι εδώ. Έτσι, αυτό το κομμάτι. Δεν θέλουμε να πιάσουμε τα πλαϊνά. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Βάζουμε 20 πόντους. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 και ένα για το γύρισμα 21. Πάμε εδώ και κάνουμε όλη τη σειρά άριχτα. Αυτή και άλλες δύο, δηλαδή αυτή η πρώτη, δεύτερη και τρίτη σειρά, όλες οι σειρές και οι 3 σειρές με άριχτα. Έτσι. Πάμε λοιπόν, αφού κάναμε τις 3 σειρούλες τα άριχτα, πάμε τώρα να κάνουμε και άλλη μία σειρά βούβα. Αυτό το σημείο που θα κάνουμε τα βουβά είναι το σημείο που θα ράψουμε πάνω στην τσάντα μας. Έτσι, λοιπόν, εκεί. Ωραία, και μετά αυτό θα το βάλουμε επάνω στο φερμουάρ και θα το ράψουμε. Τελείωσε, δηλαδή στην ουσία η τσαντούλα μας έχει τελειώσει. Ωραία. Λοιπόν, κλείνω να στερεώσω τις ακρούλες και αυτή και ανοίγω να το βάλουμε πάνω στο φερμουάρ. Και πάμε λοιπόν τώρα να το βάλουμε στην άλλη πλευρά του φερμουάρ μας. Αυτό λοιπόν θα το γυρίσουμε προς τα επάνω, εκεί. Θα βάλουμε αυτό εδώ, να πέσει ακριβώς στο ίδιο σημείο με αυτό και θα βάλουμε μία καρφιτσούλα. Ωραία.
Πάμε και πιο κάτω, το τεντώνουμε έτσι λίγο να έρθει ακριβώς το ίδιο, το βλέπετε. Και βάζουμε άλλη μία καρφιτσούλα εδώ. Και όπως έχουμε πει τώρα, ανοίγουμε το φερμουάρ, γι' αυτό πάντα βάζουμε διαχωριζόμενο. Ωραία. Και καθόμαστε πολύ προσεκτικά και ράβουμε και εδώ και το άλλο φερμουαράκι με διπλή την κλωστούλα μας. Ανθεκτική, ανθεκτική. Ωραία. Εκεί. Ερχόμαστε εδώ και αρχίζουμε να ράβουμε. Πιάνουμε καλά και τα από κάτω. Στο επόμενο. Έχει τρυπούλες εδώ, τις βλέπετε? Εκεί. Στο επόμενο. Εδώ ξέρετε τι γίνεται, είναι το πλαστικό του φερμουάρ. Ωραία. Το περάσαμε. Στο επόμενο. Έτσι λοιπόν ράβουμε και τα δύο φερμουάρ. Και αυτό και το άλλο προσεκτικά, προσεκτικά. Έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε το φερμουαράκι μας στο ένα κομμάτι και το βάζουμε ακριβώς εκεί που είναι η ένωση. Εκεί. Παίρνουμε και το άλλο κομμάτι, ερχόμαστε από εδώ και το βάζουμε ακριβώς στο ίδιο σημείο. Εκεί, έτσι. Εκεί που είναι η ένωση. Βλέπετε. Εδώ θα ράψουμε. Εκεί, να έρθουν ακριβώς το ίδιο. Αυτό το κομμάτι και αυτό το κομμάτι να είναι στην ίδια ευθεία, εννοείται, έτσι. Όσο είναι το χερούλι. Εκεί και ένα στο κέντρο για να ξέρουμε που ράβουμε. Ωραία. Λοιπόν. Και τι κάνουμε τώρα. Πάμε εδώ και αρχίζουμε να ράβουμε. Στερεώνουμε, προσέξτε που πάω εδώ και σφίγγω λίγο στην αρχή το φερμουάρ. Εκεί. Για να το στερεώσω πάνω στην τσάντα καλά. Εκεί. Και άλλη μία φορά. Καλύτερα. Εδώ. Το στερεώσαμε πολύ καλά. Και τι κάνουμε τώρα. Πάμε. Μία εδώ και μία από πίσω. Κοιτάξτε που βγαίνω. Εδώ στην ένωση. Σταθείτε να βγάλω και τη διαρφίτσα για να το δείτε καλά. Κοιτάξτε που βγαίνω. Στο πάνω μέρος. Το βλέπετε. Εκεί. Ωραία. Ξαναμπαίνω εδώ. Και ξαναβγαίνω πάλι εκεί. Το βλέπετε. Εκεί. Μία μπρος, μία πίσω. Εκεί. Στο πάνω μέρος της τσάντας θέλω να το στερεώσουμε πολύ καλά. Πάμε εδώ. Ξαναμπαίνουμε εδώ. Βλέπετε τι κάνω. Μία μπαίνω εδώ και μία βγαίνω στο πάνω μέρος της τσάντας. Κοιτάξτε με. Επάνω, πάνω, πάνω. Εκεί. Στο πάνω. Ένα λεπτό να το βρούμε ακριβώς. Εκεί. Ξαναμπαίνω εδώ. Και ξαναμπαίνω πίσω. Σε αυτό το σημείο. Το βλέπετε. Έτσι λοιπόν πολύ πολύ προσεκτικά θα μου ράψετε εδώ και εδώ το φερμουαράκι. Και το ένα και το άλλο. Προσέξτε με, μπαίνω εδώ και βγαίνω στο πάνω σημείο. Όχι εδώ. Εκεί. Βλέπετε. Στο πάνω σημείο. Ξαναμπαίνω εδώ στο πάνω σημείο και βγαίνω εδώ. Επάνω σε αυτά. Εντάξει, είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, και ράβουμε και αυτό εδώ, μας έφυγε, εκεί, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου. Ράψαμε και το φερμουαράκι, να το. Λοιπόν, και πάμε τώρα να το κλείσουμε.
Αυτό είναι, παιδιά. Εδώ κοιτάξτε. Και κοιτάξτε και από πάνω. Εδώ μεταξύ αυτή η τσάντα κρατιέται και ως εξής. Δεν είναι καταπληκτική, της βάλαμε και ένα handmade εδώ, εντάξει. Αλλά αυτή η τσάντα κρατιέται και ως εξής, κρατιέται και έτσι. Βλέπετε. Και έτσι, που είναι καταπληκτική, και έτσι. Φοβερή. Είμαι πολύ χαρούμενη. Πραγματικά βγήκε ακριβώς όπως τη φανταζόμουν. Μια υπέροχη τσάντα η οποία κρατιέται χειμώνα-καλοκαίρι. Ανάλογα με το χρώμα που θα την κάνουμε, αν και αυτό το χρώμα είναι μπαλαντέρ, δηλαδή φοριέται χειμώνα-καλοκαίρι, αλλά και σε πιο σκούρο χρώμα το χειμώνα. Θα ήταν καταπληκτική αυτή η τσάντα. Οπότε κρατήστε, κάντε τον καλοκαιρινή σας τώρα και μετά κρατήστε το πατρόν αυτό γιατί είναι καταπληκτικό. Και μπείτε ξανά στο YouTube και κάντε τη και σε πιο σκούρο χρώμα το χειμώνα. Δηλαδή και σε μαύρη θα ήταν πάρα πολύ ωραία το χειμώνα. Σε μπορντό σκούρο θα ήταν πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή υπάρχουν και χρώματα χειμωνιάτικα καθαρά. Αυτό είναι χειμώνα καλοκαίρι. Έτσι. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Να τη δούμε και πάνω μου. Φοβερή δεν είναι? Καταπληκτική τσάντα. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βιντεάκι, ξέρετε τι θα κάνετε. Όσοι δεν το έχετε κάνει, εγγραφή στο κανάλι. Θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για ό,τι ανεβάζουμε. Μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας με όλους τους τρόπους, γιατί έχουμε και Facebook και TikTok και Instagram. Μπορείτε να στέλνετε μηνύματα στη σελίδα, να μου γράφετε από κάτω από το YouTube, να με παίρνετε τηλέφωνο. Με όλους τους τρόπους μπορούμε να επικοινωνούμε, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι... Ξέχασα. Όλα τα υλικά, φυσικά, υπάρχουν στο site μας, έτσι, pleximoraψιμοκέντημα.gr. Και είπαμε ότι το λασέ, το νήμα που τη φτιάξαμε, υπάρχει σε πάρα πολύ ωραία χρώματα. Και για χειμώνα και για καλοκαίρι και για ό,τι θέλετε, έτσι. Υπάρχει στο site μας, μπορείτε να μπείτε, να δείτε και τις τιμές, να δείτε και τα χρώματα, να τα δείτε όλα, τα χερούλια, όλα, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε καλά, φιλιά πολλά.